Οδυσσέα, θλιβερό μετά το φέρνω για σένα. Για τους πολίτες της Αθήνας και για όσους κατοικούν στην Τρίζινα. Τι τρέχει. Μήπως συμφωνά καινούργια τις δυο γειτονικές τύπης πόλης. Με δικά λόγια, ο υπόλοιπος εχάθη. Βλέπει το φως ακόμη. Αλλά για λίγο. Πώς σκοτώθηκε. Το θανάτωσε κανείς την προτιβία τη γυναίκα που ατίμασε όπως έκανε σε μένα. Τον σκότωσε το ίδιο του το αμάξι. Και οι κατάρες, όσες είχες γυρέψει από το γονιό σου να πέσουν στο παιδί σου. Όπως είπαν, αλήθεια είσαι πατέρας μου. Αφού τις κατάρες μου τις εισάκουσες. Πώς εχάθη. Λέγε! Πώς το όνομα του της δίκης βρήκε τον αντιμαστή. Κοντά στο κυματόζωστο Ακρογιάννη. Χτενίζαμε τις σχέτες των αλόγων. Και κλαίγαμε. Γιατί μετά το φόρος έφτασε και μας είπε ότι ποτέ του πια δεν θα γυρίσει σε αυτή τη χώρα. Ο υπόλοιπος, διωγμένος από σένα, σε θλιβερή εξορία. Ήρθε και εκείνος του Ακρόγιαλο με δάκρυα παρόμοια. Ξοπίσω του έρχονταν μεγάλο πλήθος, φίλοι του, συνομήλικοι. Σε λίγο σταμάτησε τα δάκρυα και είπε: «Τάχα! Γιατί για αυτά στεναχωριέμαι! Πρέπει στα λόγια του πατέρα να υπακούσω! Δούλοι! Το άργα ετοιμάστε! Η πόλη αυτή για μένα δεν υπάρχει!» Όλοι ριχτήκα στη δουλειά με βιάση. Και πιο γοργά παρά όσο θα μπορούσε κάποιος να πει: «Τα άλογα τα ζεμένα στο πλάι τα βάλαμε του αφέντη. Παίρνει αυτό στα κλίμια από το στεφάνι του αμαξιού και ευθύς αυτό ανεβαίνει. Μίλησε πρώτα στους θεούς, τα χέρια σηκώνοντας ψηλά. Ω Δία! Μακάρι κάποιος σαν είμαι να χαθώ! Μα ο γονιός μου, ζήσω ή πεθάνω! Να το καταλάβει πως με έχει αδικήσει!» Έπειτα παίρνει το καμουτσί και τα άλογα χτυπάει. Και εμείς τον ακολουθούσαμε, στο πλάι του αφήσοντες από τα άρμα. Ήρθε τότε βαθιά βοή, σαν τη γροντή του θεία ξεχύθηκε από τη γη, που ακούς και τρέμεις. Σήκωσαν οι φοράδες τα κεφάλια στον ουρανό και στήλωσαν τα αυτιά τους. Μας έπιασε μεγάλος φόβος. Τα χατήλα ήταν ο άχος αυτός. Κοιτάμε τις θωρασόφαρτες ακτές και ένα πελώριο ψηλά ως τον ουρανό βλέπουμε κύμα που εσκέπαζε από τα μάτια μας τα βράχια. Στο γυαλό τους ευκόντας, με σαν τρικυμιά σε ξέρασε έναν ταύρο που ανάγκαινε η στεριά από το μουγκριτό του γέμιζε και φρικτά το αντιλανούσε. Όσοι το βλέπανε δείχναν πως ήταν θρέβα που δεν άντεχαν τα μάτια. Τα άλογα κυριεύει μέγας δρόμος. Ανάστροφα ήρθαν όλα τότε. Σπάσαν τροχή και σιδερόκαρφα και αξόνια και αυτός ο δόλιος μπλέκει μες στα γένια και σούρνεται. Αξεδιάνει τα πέγανους. Τυπιόταν το κεφάλι τους στις πέτρες. Τους σχίζονταν οι σάρκες και ήταν φρέκοι. Τις φωνές μου να ακούς. Τα λογατά μου που τα δικά μου τα παχλιά σας στρέψαν. Μη μ' αφανίσετε. Σταθείτε. Ποιος θα στέψει να σώσει εμένα τον αυτό. Τότε πλήθος τρέξαμε εμείς πίσω. Μα δυο λεπτά τον προφτάσαμε. Λύνεται εκείνος. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο. Όταν κομμάτια γίνανε τα λουριά και πέφτει χάμω. Τα άλογα πάνε. Χάθηκαν. Και ο τάφος. Σε ποιο δεν ξέρω κρεμώ. Εγώ είμαι δούλος, βασιλιά μου, στο σπιτικό σου. Μα ποτέ δεν θα μπορέσω κακός πως είναι ο γιος σου να πιστέψω. Μήτε κι αν όλες οι γυναίκες κρεμαστούνε και όλα τα πεύκα της ίδιας γίνουνε ξύλινες πινακίδες. Το παιδί σου ήταν ένα άλλο. Καλά το ξέρω. Χάρηκα με τα λόγια σου. Απ' το μίσος γι' αυτό.
είχαν τέτοια πάθη. Τώρα ντρέπομαι τους θεούς. Και εκείνο ήταν παιδί μου, δεν νιώθω ούτε χαρά για να τον ούτε θλίψη. Λοιπόν, να φέρουμε τον άμυρο. Ή τι πρέπει να κάνουμε που να σε ευχαριστήσει. Σκέψου. Τη γνώμη μου αν ακολουθήσεις. Σκληρός δεν θα είσαι με τον θόλιο σου. Φέρτε τον μπρος μου. Να την κρίσω εκείνο που μου ντρόπιασε το στόμα. Μόσα θα πω. Και με τις δυστυχίες της θεόσπαρτες θα τον αποστομώσω.